αυτός ο έρωτας τόσο αληθινός. Ίσως και γι' αυτό να πρόσεξε τόσο πολύ αυτόν τον αδιάφορο άντρα, επειδή δεν την πρόσεξε. Παραμύθι μου σε γέννησα. Μονάχα όταν πίνω εγώ δεν πλήγωνε. Οι μεγάλες οι αγάπες είναι πάντα νικητές. Τώρα ούτε ζάρες από το κορμί σου ούτε άρωμα, μονάχα κάτι θολή, ανεπαίσθητοι λεκέδες που τους είπαν δάκρυα. Θα φύγω δίχως τίποτα. Εξάλλου και τίποτα δεν έχω. Μονάχα την αγάπη σου. Αγάπη